Θα σας βρούμε και θα το περάσουμε το κύριο. Πρέπει να κάτσω και εγώ λίγο να δω. Μόλις μες στο λάκκο θα πάνεις. Δουλέψετε. Ναι, είναι που δεν είμαι πολύ εξοικειωμένη με το ίντερνετ. Επιτρέψτε μου να κάτσω λίγο εδώ. Σιγά, όχι να βγάλουμε. Σιγά. Γι' αυτό δεν παράω εγώ. Σιγά. Πιο σιγά, πιο σιγά. Όχι. Βεβαίως. Εντάξει. Είναι για την μπάλα, και άλλο. Να το βγάλω σιγά για να δει να κάνουμε τρεις. Είσαι πολύ φουρτουνάτος. Φουρτουνάτος είμαι. Όχι, όχι, Λόλα. Όχι, να χτυπήσει το παλικάρι. Γεια σας κύριε Γιώργο. Όχι, να χτυπήσει. Αλλά δεν έχουμε δικέρπαση. Δεν πειράζει. Εντάξει. Είσαι πολύ τυχερός. Για να παίξει την μπάλα. Και κόλλησες επάνω, Πω, και χτύπημα και κόλλημα. Βρήκε το κοσονέ. Ενώ μπορείς να πάει 5 πόντους τώρα κύριε Σνάβε. Το έκανα γλυκό τώρα. Το έκανα γλυκουλάκι τώρα. Τα μαστόρια όλα. Ναι, για να μείνω. Το έκανα γλυκουλάκι. Άμα παίξει πάνω στην μπάλα τώρα. Θα πήγε το κοσόνι. Και τον ευνοείς, θα τον ευνοείς. Θα πάει αριστερά. Αυτές οι δύο μπάλες είναι δικές τους. Για τις μπάλες εκείνες. Καήκαμε. Άμα είναι και τις μπάλες. Έλα, πάμε. Μπαίνεις, Λόλα, μπαίνεις. Το βλέπεις. Ναι, κοίτα, Λόλα, αν περάσεις καρδιά με αυτές τις μπάλες τις δύο, άμα τις περάσεις γράφει. Πίσα να περάσει. Μπράβο, Λόλα. Το περνάει. Ψηφιογή είναι, ψηφιογή. Ναι, θα βάζω στο ίντερνετ. Μπορεί να ενημερωθείτε από το Petang Organization. Έκανε μια ψηφιογή, 300 τόσες φωτογραφίες βγάλει. Και η εμφάνισή του είναι πολύ φθηνή. Πολύ ωραία. Όχι. Θεόφιλε, σε τραβάω σε βίντεο και